Οι σχέσεις του Οικουμενικού Πατριαρχείου με την Ρωσική Ορθόδοξη Εκκλησία δεν βρίσκονται απλώς σε κρίση. Βρίσκονται, θα έλεγα, πλέον σε κατάσταση ανοιχτής σύγκρουσης και μάλιστα με όρους που θυμίζουν περισσότερο ψυχροπολεμική προπαγάνδα παρά εκκλησιαστικό διάλογο. Η χθεσινή πρωτοφανώς σφοδρή επίθεση της Ρωσίας κατά του Πατριάρχη Βαρθολομαίου δεν περιορίζεται σε θεολογικές διαφωνίες. Αγγίζει τα όρια της πολιτικής δαιμονοποίησης. Εξαπολύθηκαν κατηγορίες για συνεργασία με δυτικές μυστικές υπηρεσίες, για συμπόρευση με ακραίους εθνικιστές και νεοναζί και επίσης έγινε λόγος για συνωμοτικό σχέδιο διάλυσης της Ρωσικής Εκκλησίας. Πρόκειται για λόγο που δεν απευθύνεται, όπως καταλαβαίνετε, στους πιστούς, αλλά στα γεωπολιτικά αντανακλαστικά. Γιατί νομίζω είναι ηλιουφαϊνότερο ότι πίσω από το εκκλησιαστικό σχίσμα κρύβεται ένας ευρύτερος πόλεμος επιρροής στα Βαλκάνια και στην Ανατολική Ευρώπη. Ουκρανία, Βαλτική, Μαυροβούνιο, Σερβία είναι τα εκκλησιαστικά σύνορα που συμπίπτουν όλο και περισσότερο με τις γραμμές της νέας πολιτικής αντιπαράθεσης Ανατολής-Δύσης. Και το ερώτημα πλέον δεν είναι αν έχουμε μπροστά μας μια κρίση, απλή κρίση στον χώρο της Ορθοδοξίας. Το ερώτημα είναι αν παρακολουθούμε τη μετατροπή της Εκκλησίας σε πεδίο σύγκρουσης κρατικών, στρατηγικών με όρους ιερού πολέμου. Για το θέμα λοιπόν αυτό, φίλες και φίλοι, που είναι πάρα πολύ σοβαρό, θα μιλήσουμε με τον θεολόγο, τον πατρινό θεολόγο, τον κύριο Παναγιώτη Ανδριόπουλο, ο οποίος όμως δεν είναι ένας απλός θεολόγος. Είναι ο άνθρωπος στον οποίο ο Οικουμενικός Πατριάρχης έχει απονείμει το οφίκιο του Άρχοντος Δικαιοφύλακος. Έγινε μια απονομή το Δεκέμβριο του 2021. Μιλάμε για μια ύψιστη τιμή. Ο Παναγιώτης Ανδριόπουλος, που επίσης έχει και μια ιδιότητα που προσδίδει ιδιαίτερο χαρακτήρα και σημασία στην θέση που θα αναπτύξει σε λίγο, καθώς είναι διαχειριστής και ιδιοκτήτης της ιστοσελίδας Φως Φαναρίου, μια ιστοσελίδα η οποία απηχεί τις απόψεις του Φαναρίου, του Οικουμενικού Πατριαρχείου, και που την χάνει μεγάλης αναγνωσιμότητας. Έχουμε λοιπόν μαζί μας τον κύριο Παναγιώτη Ανδριόπουλο να μας εξηγήσει ακριβώς όλο το παρασκήνιο, όλες αυτές τις άγνωστες σε εμάς κινήσεις σε αυτήν την γεωπολιτική εκκλησιαστική σκακέρα. Κύριε Ανδριόπουλε, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας κύριε Λιγόπουλε, καλή χρονιά και σε εσάς και στους ακροατές σας. Μιλάμε, κύριε Ανδριόπουλε, για εκκλησιαστική διαφωνία ή πλέον έχει μεταφερθεί η σύγκρουση καθαρά στο πεδίο της γεωπολιτικής? Κοιτάξτε, για να καταλάβουν και οι ακροατές μας περί τίνος πρόκειται. Πρώτα απ' όλα έχουμε κάτι πρωτοφανές το οποίο δεν έχει σημειωθεί όπως θα έπρεπε. Την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία και έναν πόλεμο που κήρυξε η Ορθόδοξη Ρωσία στην ομόδοξη Ουκρανία. Αυτό, κύριε Λιγόπουλε, είναι πολύ σημαντικό και για την εκκλησιαστική αλλά και για την καθόλου τη γενικότερη ιστορία. Αυτή τη στιγμή ο πόλεμος είναι μεταξύ Ορθοδόξων Χριστιανών. Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία για την θεολογία και για την εκκλησιαστική ιστορία του σήμερα. Ο πόλεμος αυτός φυσικά, όπως βλέπετε, δεν έχει τέλος. Είμαστε 4 χρόνια πια και έχει και μια άλλη πτυχή, τη λεγόμενη εκκλησιαστική. Ποια είναι αυτή? Είναι ότι το Οικουμενικό Πατριαρχείο, μετά από αλλεπάλληλες αιτήσεις των κυβερνήσεων της Ουκρανίας, έδωσε την αυτοκεφαλία, δηλαδή την ανεξαρτησία στην Εκκλησία της Ουκρανίας, η οποία υπαγόταν στο Πατριαρχείο Μόσχας. Άρα το Πατριαρχείο Μόσχας, μπορεί η Ουκρανία να ήταν ανεξάρτητο κράτος, αλλά ήλεγχε τη χώρα μέσω της Εκκλησίας. Είχε πάρα πολύ ισχυρή επιρροή. Αυτό το ήξεραν πάρα πολύ καλά οι Ουκρανοί και πολιτικοί και ο λαός και ζήτησαν επιτέλους κάποια στιγμή να ανεξαρτητοποιηθούν. Και μετά από αλλεπάλληλα, επαναλαμβάνω, αιτήματα στον Οικουμενικό Πατριάρχη, αιτήματα δεκαετιών, έρχεται το Οικουμενικό Πατριαρχείο και δίνει την αυτοκεφαλία, δηλαδή την πλήρη ανεξαρτησία στην Εκκλησία της Ουκρανίας. Κάτι το οποίο εξαγριώνει τους Ρώσους. Αλλά να μιλήσουμε λογικά. Γιατί αυτό να εξαγριώνει τους Ρώσους ή και τους ομοειδεάτες τους? Μα το Πατριαρχείο δεν πήγε εκεί πέρα ως εισβολέας, ίσα ίσα. Το Πατριαρχείο, που δεν είναι εθνική εκκλησία, αλλά είναι πραγματικά οικουμενικό, έδωσε την ανεξαρτησία στην Εκκλησία της Ουκρανίας.
Βέβαια υπάρχει ένα κομμάτι ρωσόφιλο το οποίο δεν αναγνωρίζει αυτή την ανεξαρτησία της Εκκλησίας στην Ουκρανία, όπως και πολλοί άλλοι χριστιανοί, γιατί ακριβώς είναι στοιχισμένοι στην ρωσική ιδεολογία περί ρωσικού κόσμου, ότι όλα είναι Ρωσία. Άρα το πρώτο θέμα είναι η Ουκρανία. Αυτό το μοντέλο, δηλαδή το ότι ο Πατριάρχης έδωσε την αυτοκεφαλία στην Ουκρανία, θα λέγαμε ότι ξύπνησε και τις άλλες βαλτικές χώρες. Βέβαια να πούμε το εξής. Στην Εσθονία, η οποία ήταν έδαφος του Οικουμενικού Πατριαρχείου μέχρι το 1923, το κράτος ζήτησε από τον Οικουμενικό Πατριαρχείο, όταν έπεσε ο κομμουνισμός, να κηρύξει μία μορφή αυτονομίας στην Εσθονία. Και αυτή τη στιγμή, από το 1996, φέτος έχουμε την επέτειο των 30 χρόνων της αυτόνομης εκκλησίας της Εσθονίας υπό το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Άρα δηλαδή τα κράτη αυτά προσβλέπουν στο Οικουμενικό Πατριαρχείο για να έχουν μία ανεξάρτητη από τη Μόσχα εκκλησία. Μάλιστα. Και όποιος ξέρει, και επειδή αναφερθήκατε πολύ σωστά στα γεωπολιτικά και στα πολιτικά ζητήματα, οι Λιθουανοί και οι Λετονοί τώρα, οι οποίοι κάλεσαν τον Οικουμενικό Πατριάρχη, κύριε Λιγόπουλε, να ξεκαθαρίσουμε κάτι βασικό. Ο Πατριάρχης δεν πάει πουθενά μόνος του. Τι εννοείται δεν πάει μόνος του? Δεν πηγαίνει ο Πατριάρχης σε ένα κράτος να τους πει εγώ ήρθα να σας κάνω μια εκκλησία ή να σας σώσω. Σε καμία περίπτωση. Δέχτηκε επίσημες προσκλήσεις από την κυβέρνηση, από τους προέδρους των χωρών αυτών και πήγε και στη Λετονία και στη Λιθουανία. Τους ζητούσαν επίμονα, όπως και το 2008, σε αυτό ήμουν και αυτόπτες Μάρτης στο Κίεβο, να κηρύξει εδώ και τώρα την ανεξαρτησία της Ουκρανίας. Το έκανε μετά από 10 χρόνια. Όχι αμέσως. Το ίδιο κάνει και στη Λιθουανία. Έκανε μια εξαρχία, όπως τα λέγαμε, του Οικουμενικού Πατριαρχείου εκεί, για να μπορούν οι πιστοί οι οποίοι δεν θέλουν τη ρωσική δεσποτεία, γιατί περί αυτού πρόκειται, η ρωσική εκκλησία θέλει να έχει τη δεσποτεία σε όλες αυτές τις χώρες που είναι ανεξάρτητες, ανήκουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Προσέξτε, ανήκουν και στο ΝΑΤΟ, αλλά η ρωσική εκκλησία θέλει να έχει την επιρροή της εκεί, μάλλον το ρωσικό κράτος, μέσω της ρωσικής εκκλησίας. Να ρωτήσω το εξής, γιατί η Μόσχα επιλέγει τώρα αυτή την κλιμάκωση, τι αλλάζει στο συσχετισμό των δυνάμεων και να μου πείτε και για το Μαυροβούνιο, είναι ο επόμενος εκκλησιαστικός κρίκος μετά την Ουκρανία? Θα σας πω διότι πήγε ο Πατριάρχης, έκανε επισκέψεις επίσημες και στη Λιθουανία και στη Λετονία. Και έχουμε την ίδρυση της Πατριαρχικής Εξαρχίας της Λιθουανίας. Αυτό ήταν που πυροδότησε την ένταση, αλλά επαναλαμβάνουμε, όποιος θέλει μπορεί να δει αυτά καλόπιστα, να δει την ειδησιογραφία. Ο Πατριάρχης πήγε εκεί κατόπιν προσκλήσεως των χωρών αυτών. Έτσι, δεν πήγε από μόνος του. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο έχει μια λογική η οποία είναι αφενός μεν οικουμενική, αφετέρου δε υπέρ της ανεξαρτησίας, σε αντίθεση με τη Μόσχα, η οποία θέλει να είναι όλοι υπό την ομπρέλα της. Αυτό είναι το βασικό, και ειδικά τα γειτονικά κράτη. Αλλά αν δείτε τη Λιθουανία, οι Λιθουανοί έχουν ουκρανικές σημαίες στα μπαλκόνια τους, κύριε Λιγόπουλε. Αισθάνονται απειλή. Και αυτή η απειλή δεν είναι μετέωρη, έτσι, υπάρχει. Άρα εκεί είναι η ιστορία. Τώρα το Μαυροβούνιο είναι μια άλλη ιστορία που έχει να κάνει με την Εκκλησία της Σερβίας. Η Εκκλησία της Σερβίας είναι μια εκκλησία η οποία στοιχείται απολύτως με την Εκκλησία της Ρωσίας. Αυτή τη στιγμή οι Σέρβοι είναι εναντίον του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Γι' αυτό και ο νέος Πατριάρχης Πορφύριος δεν έχει κάνει την προβλεπόμενη ειρηνική επίσκεψή του στο Οικουμενικό Πατριαρχείο. Η Εκκλησία της Σερβίας λοιπόν είναι εναντίον του Οικουμενικού Πατριαρχείου, υπέρ της Ρωσίας, και αυτή τη στιγμή δεν θέλει μία ανεξάρτητη εκκλησία στο Μαυροβούνιο που ενδεχομένως να προκύψει, παρότι το Οικουμενικό Πατριαρχείο δεν έχει μπει σε αυτή τη λογική. Με όλα αυτά που τόσο γλαφυρά και εύγλωτα μας αναλύεται, αναρωτιέμαι αν η Ορθοδοξία μπορεί να επιβιώσει ενιαία σε ένα κόσμο που τα κράτη τη χρησιμοποιούν ως εργαλείο ισχύως. Έχετε δίκιο. Είναι ένα μεγάλο ζήτημα αυτό. Να πούμε και κάτι άλλο ακόμα, κύριε Λιγόπουλε, γιατί μας αφορά και λίγο παραπάνω ως Έλληνες. Η Εκκλησία των Σκοπίων,
Για προσέξτε εδώ πέρα τι έγινε. Η Εκκλησία των Σκοπίων, δηλαδή της Βορείου Μακεδονίας, έτσι, ήταν σχισματική από την Εκκλησία της Σερβίας επί 60 χρόνια σχεδόν. Έτσι, σχισματική. Το Πατριαρχείο Σερβίας δεν την αναγνώριζε. Και για μας ήταν σχισματική. Και τον υπόλοιπο κόσμο ήταν σχισματική. Μέχρι που πάλι οι Σκοπιανοί ζητούσαν τον Οικουμενικό Πατριάρχη, και αυτό που έκανε ο Οικουμενικός Πατριάρχης ήταν τι? Τους αποκατέστησε στην κοινωνία. Δηλαδή να κοινωνούμε από το ίδιο ποτήριο. Σώμα και αίμα Χριστού, όπως είναι η παράδοση και η εκκλησιαστική τάξη και το μυστήριο της ευχαριστίας. Όταν οι Σέρβοι είδαν ότι ο Πατριάρχης αποκατέστησε την κοινωνία, έσπευσαν να δώσουν αυτοκεφαλία στη Βόρειο Μακεδονία, χωρίς να την λένε Βόρειο, σκέτο Μακεδονία. Αλλά οι Σέρβοι, για αντιπερισπασμό στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, έκαναν κάτι το οποίο δεν υπάρχει. Δηλαδή έδωσαν μόνοι τους αυτοκεφαλία στη Βόρεια Μακεδονία. Εμείς και η Εκκλησία της Ελλάδος δεν αναγνωρίζουμε την αυτοκεφαλία της Βορείου Μακεδονίας, των Σκοπίων δηλαδή, από τη Σερβία. Αλλά την αναγνωρίζουν οι Ρώσοι, την αναγνωρίζουν οι Βουλγαροί, έτσι, δηλαδή σλαβικά κράτη. Βλέπετε, το θέμα είναι ευρύτερο και αγγίζει και την Ελλάδα σε πολλές παραμέτρους. Τώρα, ο Βαρθολομαίος δέχεται πόλεμο και από την Ελλάδα? Κοιτάξτε, αυτό είναι πάντα συμβαίνει, γιατί υπάρχουν στην Ελλάδα πάρα πολλοί Ρωσόφιλοι και πάρα πολλοί Σλαβόφιλοι και άνθρωποι οι οποίοι δεν συμμερίζονται το οικουμενικό όραμα του Πατριάρχου, το οποίο είναι ένα όραμα, κοιτάξτε, υπέρ της ανεξαρτησίας των εκκλησιών και των λαών και κυρίως υπέρ των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Τα ανθρώπινα δικαιώματα, για τα οποία ο Πατριάρχης έχει κάνει μια περίφημη ομιλία στο Ίδρυμα Αντενάουερ στη Γερμανία, δεν είναι στην ατζέντα πολλών Ορθοδόξων εκκλησιών. Δηλαδή, συγγνώμη, η Ρωσία, την ακούτε ποτέ τη Ρωσία να μιλάει για ανθρώπινα δικαιώματα? Ποτέ. Έτσι, διότι έχει μια άλλη τελείως λογική. Όπως και άλλες σλαβικές χώρες. Λοιπόν, ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος είναι στο στόχαστρο, γιατί ακριβώς εκφέρει έναν τελείως διαφορετικό θεολογικό λόγο και η πρακτική του είναι εξαιρετικά προσεκτική για όποιον παρακολουθεί τις κινήσεις του Πατριάρχου. Να σκεφτείτε, είπαμε, ότι το 2008 υπήρχε έντονο το αίτημα για την αυτοκεφαλία της Εκκλησίας της Ουκρανίας και αυτό έγινε μετά από 10 χρόνια. Τώρα, ο Οικουμενικός Πατριάρχης με όλα αυτά που μας αναλύεται, γιατί βάλετε εκ των έσω από τη στιγμή που, από ό,τι καταλαβαίνω, εξυπηρετεί εκτός των άλλων και τα εθνικά μας συμφέροντα? Να σας πω, πρώτα απ' όλα στην Ελλάδα υπάρχει μια μερίδα ανθρώπων, έτσι, του εκκλησιαστικού χώρου, του ευρύτερου θα λέγαμε εκκλησιαστικού χώρου, οι οποίοι είναι αναφανδόν υπέρ της Ρωσίας και εναντίον της Αμερικής. Δεν είναι τυχαίο ότι σε αυτή την επίθεση προς τον Οικουμενικό Πατριάρχη που έγινε τώρα, τι είπαν οι Ρώσοι? Ότι οι βρετανικές μυστικές υπηρεσίες κινούν τον Πατριάρχη. Άρα ο Πατριάρχης, υπάρχει ένα δίπολο αυτή τη στιγμή, ότι ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος κινείται από την Αμερική και ο Πατριάρχης Μόσχας από τη Ρωσία. Και εμείς προτιμούμε τον Πατριάρχη Μόσχας που κινείται από τη Ρωσία που είναι Ορθόδοξη, παρά τον Βαρθολομαίο που κινείται από την Αμερική που δεν είναι Ορθόδοξη. Αυτή είναι η τελείως απλοϊκή λογική των εν Ελλάδη θρησκευωμένων αντιπατριαρχικών. Νομίζετε ότι μπορεί να βρίσκεται σε εξέλιξη, να εξυφαίνεται αυτή τη στιγμή ένα σχέδιο ανατροπής του Οικουμενικού Πατριάρχη κύριου Βαρθολομαίου? Όχι, ο Οικουμενικός Πατριάρχης, κοιτάξτε, συμπληρώνει φέτος 35 χρόνια. Είναι ο μακροβιότερος Πατριάρχης όλων των εποχών. Και είναι επίσης ο Πατριάρχης, αντικειμενικά αυτά έτσι, ο Πατριάρχης ο οποίος έχει τη μεγαλύτερη οικουμενική έγκλη και απήχηση παγκοσμίως πραγματικά. Έτσι. Αν δείτε ας πούμε τις διακρίσεις τις οποίες έχει τα τελευταία χρόνια ο Οικουμενικός Πατριάρχης από όλο τον κόσμο, είναι συγκλονιστικές πραγματικά. Δεν υπάρχει τέτοιο θέμα ανατροπής, έτσι. Αλίμονο. Απλώς αυτή τη στιγμή οι ρωσικές μυστικές υπηρεσίες... Γιατί το λέω αυτό? Επειδή τώρα έχουν εμπλακεί και οι μυστικές υπηρεσίες. Ξέρετε πόσο εύκολο μπορεί να είναι αυτό? Με κάποιο βίντεο κατασκευασμένο που μπορεί να διαρρεύσει, με κάποιες πληροφορίες. Να σας πω κάτι. Υπάρχει ένα θέμα. Το οποίο όμως, και αυτό ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος για μένα με την Ανδρεία που τον διακρίνει, κάπως το διαχειρίζεται. Δείτε ότι ο Πατριάρχης είναι στην Τουρκία. Φυσικά η Τουρκία παρακολουθεί τα πάντα για το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Κάθε κίνηση. Ο Πατριάρχης λοιπόν δεν δίστασε ήδη πριν 30 χρόνια να
τα βάλει εντός εισαγωγικών με τη Ρωσία και να δώσει αυτονομία στην Εστονία, και δεν δίστασε και τώρα, πριν 6-7 χρόνια, να δώσει αυτοκεφαλία στην Ουκρανία. Παρότι ο Ερντογάν παίζει άλλο παιχνίδι γεωπολιτικό, δηλαδή τα έχει καλά με τους Ρώσους. Δεν τα έχει τσουγκρίσει. Παρόλα αυτά, ο Οικουμενικός Πατριάρχης, επειδή έχει αμιγώς εκκλησιαστική λογική, έτσι, είναι η λογική του εκκλησιαστική, σου λέει αυτοί οι άνθρωποι πρέπει, το λέει κιόλας, το έχει πει, είναι δικαίωμά τους να έχουν τη δική τους εκκλησία, δηλαδή είναι ανεξάρτητη αυτοκέφαλη εκκλησία, είναι δικαίωμά τους. Ένα δικαίωμα που δεν το αναγνωρίζει η Μόσχα. Τώρα πάμε σε μια τελευταία ερώτηση. Κάναμε χρόνια λόγο παλιά για τον λεγόμενο γεωπολιτικό ψυχρό πόλεμο μεταξύ των κρατών. Τώρα, βέβαια. Μιλάμε τώρα για έναν εκκλησιαστικό ψυχρό πόλεμο και μάλιστα με τη μορφή της μονιμότητας. Συγγνώμη, και γεωπολιτικό ψυχρό πόλεμο έχουμε. Και γεωπολιτικό. Με κοιτάτε οι παλινοδίες του Πρόεδρου Τραμπ. Οι παλινοδίες του Πρόεδρου Τραμπ είναι στον αντίποδα της αταλάντευτης στρατηγικής του Πούτιν. Πούτιν δεν αλλάζει. Η Αμερική μπορεί να αλλάξει, η Ευρώπη μπορεί να αλλάξει πολιτική, έστω προς καιρόν. Ο Πούτιν είναι εκεί, στη λογική της αυτοκρατορίας. Γι' αυτό και δεν ακούει τίποτα. Δεν βλέπετε. Όλα τα ειρηνευτικά σχέδια έχουν αβαγίσει. Άρα έχουμε ψυχρό πόλεμο με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Τώρα, εκκλησιαστικά, κοιτάξτε, εκκλησιαστικά είναι κάτι που το ξέραμε εμείς. Πάντοτε η Ρωσία, κύριε Ριγόπουλε, αντιδρούσε στο Οικουμενικό Πατριαρχείο θέλοντας εκείνη να ασκεί την απόλυτη επιρροή πανορθοδόξως. Ήταν μια λογική της αυτή από πάντα. Τώρα βρήκε την ευκαιρία, βρήκε την αφορμή, θα λέγαμε, με το Ουκρανικό να επιτεθεί σφοδρά εναντίον του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Αλλά το Οικουμενικό Πατριαρχείο ευτυχώς έχει μια εμπειρία 1.700 ετών, όπως είναι γνωστό, είναι εκεί 1.700 χρόνια, οπότε ξέρει να διαχειριστεί αυτές τις κρίσεις. Δεν φοβάται κάτι. Επειδή έχετε το προνόμιο να είσαστε συνομιλητής του Οικουμενικού Πατριάρχου, ποιο είναι το κλίμα στο φανάρι? Κοιτάξτε, το κλίμα είναι μια χαρά. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης, πρέπει να ξέρετε, δεν επηρεάζεται από τα πρόσκαιρα, γιατί έχει ζήσει πάρα πολλά. Μην ξεχνάτε ότι είναι από την Ήμβρο, έχουν υποστεί διωγμούς, έχουν ζήσει στο πετσί τους άλλες καταστάσεις. Δεν τους εντυπωσιάζουν αυτά τα πράγματα. Μην ξεχνάτε ότι ο Οικουμενικός Πατριάρχης δέχεται επιθέσεις, όπως είπατε πολύ σωστά, σχεδόν καθημερινά και στην Ελλάδα. Έτσι, άρα όταν έχετε στην Ελλάδα, πώς είναι δυνατόν οι Ρώσοι να μην τον στοχοποιούν? Άρα ο Πατριάρχης συνεχίζει αταλάντευτο στην πορεία του. Αυτή η πληγή θα επουλωθεί? Αυτό είναι πάρα πολύ σωστή ερώτηση. Κοιτάξτε, με δεδομένο ότι η ρωσική εκκλησία έχει αναπτύξει μια θεολογία, η οποία είναι μια εντός εισαγωγικών θεολογία ιερού πολέμου, και μια θεολογία του ρωσικού κόσμου, όπως λέγεται, δηλαδή του επεκτατισμού, δεν μπορώ να σας πω ότι είμαι αισιόδοξος, γιατί η ρωσική εκκλησία έχει βλέψεις ανάλογες με το ρωσικό κράτος, δηλαδή με την αυτοκρατορία Πούτιν. Και κακά τα ψέματα έχει μετατραπεί σε εξαπτέρυγο στο δεκανίκι του Πούτιν, έτσι είναι? Ακριβώς. Μην ξεχνάτε ότι ο Οικουμενικός Πατριάρχης είναι στην Τουρκία, δεν είναι εθνική εκκλησία, δεν είναι εθνικό κράτος η εκκλησία. Είναι πολύ σημαντική. Αυτό είναι πολύ σημαντική διαφορά να την καταλάβουμε. Γι' αυτό σας είπα προηγουμένως ότι ο Ερντογάν άλλα κάνει και άλλα κάνει ο Πατριάρχης. Αυτό είναι θαυμαστό πραγματικά. Κύριε Ανδριόπουλο, ήταν πραγματικά πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, εμπεριστατωμένη, εντελεχής και θα έλεγα πολύ λυσιτελής η ανάλυση που μας κάνατε. Μας βάλατε στα άδυτα του φαναρίου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την καλοσύνη που είχατε και για όλα αυτά με τα οποία μας διαφωτίσατε. Καλή σας ημέρα. Καλά. Καλή χρονιά. Γεια σας. Πελοπόννησος FM 103,9. Ενημέρωση με υπογραφή.